ιδιαίτερη χαρά φιλοξενούμε σήμερα στην εκπομπή μας τον Ονούφριο Σωκράτους. Ονούφριε μου, καλώς όρισες. Καλώς βρεθήκαμε. Τι κάνεις? Είμαι καλά, ξεκούραστος. Έζησες το καλοκαίρι σου? Έζησα το αρκετά και μάλιστα ήταν μεγάλο σε διάρκεια φέτος. Πρώτη φορά. Πρώτη φορά μετά από πάρα πολλά χρόνια. Στα μέσα Ιουλίου γίνεται το μπα και σκάει η είδηση ότι ο Ονούφριος Σωκράτους αποχαιρετά το Ωμέγα και την εκπομπή του και γυρίζει σελίδα. Ήταν όντως μπαμ, γιατί ας πούμε θεωρώ ότι, ξέρεις, όταν βγήκε προς τα έξω η είδηση ότι θα αποχωρήσω από το Ωμέγα, εγώ ένιωσα παραπάνω ότι ήταν μια φυσική εξέλιξη που μπορεί να ξάφνιασε κάποιους οι οποίοι είναι σχετικοί με το χώρο περισσότερο, αλλά νομίζω έκανε παραπάνω αίσθηση από ό,τι έπρεπε. Ωραία, ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή και θέλω να μου πεις πώς προέκυψε αυτή σου η απόφαση να αφήσεις την εκπομπή, να αφήσεις ένα κανάλι το οποίο σε στήριξε για πάρα πολλά χρόνια. Ναι, κοίτα, καταρχάς με το κανάλι, το οποίο όντως με στήριξε και με βοήθησε, μου εμπιστεύτηκε μια ζώνη την οποία θεωρώ ότι είναι από τις πιο σημαντικές ζώνες του καναλιού. Η μεσημβρινή ενημέρωση δεν είναι αστείο, είναι σοβαρή ενημέρωση. Χρειάζεται να έχεις πολλά πολεμοφόδια και να είσαι πάντα έτοιμος. Να σου πω ότι με το κανάλι διατηρούσα και διατηρώ άριστες σχέσεις και σεβαστήκαν την απόφαση μου, που ήταν να τερματίσω τη συνεργασία σε μια χρονική συγκυρία, σε μια στιγμή που ένιωθα ότι ήταν καιρός να πάω παρακάτω. Δηλαδή, μέσα σου, ναι, θεωρείς ότι αυτά τα 20 χρόνια στον χώρο της δημοσιογραφίας ήταν αρκετά να σου δώσουν αυτά τα οποία εσύ προσωπικά ήθελες να πάρεις, ναι, οπότε ήταν καιρός να πας παρακάτω. Κοίταξε, δεν σχεδίαζα τι ήταν να πάρω ακριβώς από τη δημοσιογραφία. Ξέρεις με, εγώ πορεύομαι και εξελίσσομαι ανάλογα βλέποντας τις χρονικές συγκυρίες και τις καταστάσεις που εγείρω. Θεωρώ ότι πήρα αρκετά πράγματα από τον χώρο της δημοσιογραφίας. Οπότε ήρθε ένα σημείο που ένιωθα μέσα μου ότι αν δεν το προγραμμάτισα πραγματικά, ότι συγκυριακά ευνοούσαν την αλλαγή. Εντάξει. Και στο παρελθόν είχα ευκαιρίες για αλλαγές που δεν τις επήρα, γιατί ένιωθα ότι ακόμα είμαι σε ένα χώρο τον οποίο νιώθω τούτη την οικειότητα και την επιθυμία να συνεχίσω. Φέτος ήταν κάτι διαφορετικό. Ήταν ένα περιβάλλον το οποίο για μένα θεωρώ ότι ήταν και φιλικό, αλλά και, ενώ το νέο περιβάλλον τώρα που εντάσσουμε, και φιλικό, αλλά και έτοιμο να δεχτεί και τις δικές μου ιδέες και τη δική μου συμβολή. Αφήνεις λοιπόν το χώρο της δημοσιογραφίας και πας στο χώρο της επικοινωνίας. Ναι. Ποια είναι η εταιρεία, ποιος θα είναι ο νέος σου ρόλος? Η επικοινωνία είναι, θεωρώ, και κομμάτι της δουλειάς στη δημοσιογραφία. Οπότε υπάρχει ήδη μια εκπαίδευση, μια κατάρτιση. Δεν είναι άγνωστο αντικείμενο σε εμάς τους δημοσιογράφους. Η εταιρεία είναι η Red Wolf και το αντικείμενο με το οποίο θα καταπιάνουμε είναι ακριβώς η επικοινωνία για την διοργάνωση εκδηλώσεων, πολιτική επικοινωνία σε οργανισμούς, πρόσωπα. Οπότε ο ρόλος μου θα είναι ακριβώς τούτος. Θα είναι περισσότερο συντονιστικός, να επικοινωνώ, να καθοδηγώ, να υποδεικνύω και να σχεδιάζω. Απλά δεν θα είμαι μπροστά στο γυαλί. Εντάξει. Που δεν είναι δύσκολο, πίστεψε με, για μένα. Τώρα μεν βρίσκομαι μπροστά από το γυαλί. Αυτό θα σε ρωτούσα. Ναι. Όσοι ασχολούμαστε με την τηλεόραση, είναι δύσκολο να αφήσεις το φακό? Κοίταξε, την τηλεόραση την αγαπώ και θα την αγαπώ. Θεωρώ τον εαυτό μου παιδί της τηλεόρασης. Αλλά πρέπει να ξέρεις ότι η τηλεόραση δεν πρέπει να είναι μέσον εξάρτησης, αλλά μέσον αυτοσυντήρησης στο δικό μας το επάγγελμα. Οπότε το να μένει με αύριο στην τηλεόραση, θεωρώ ότι είναι να μου στοιχήσει στο επίπεδο τούτο που είναι να μαραζώσω. Σίγουρα θα μου λείψουν κάποια πράγματα, αλλά επειδή πήρα την αποφάση συνειδητά, δεν βλέπω πίσω. Ονούφριε μου, θέλω να μου περιγράψεις με λίγα λόγια το χρονικό διάστημα που σου γίνεται η πρόταση, ναι, και εσύ το επεξεργάζεσαι στο μυαλό σου. Τι θα κάνεις? Ποιους πήρες τηλέφωνο, αν πήρες τηλέφωνο? Κανένα, να σου απαντήσω. Οι αποφάσεις πρέπει να είναι καθαρά προσωπικές.
Και δεν είναι ότι δεν εκτιμώ τη συμβουλή οικογένεια και φίλων. Απλά θέλω και επιδιώκω πάντα στις αποφάσεις μου να είμαι ανεπηρέαστος. Τι κάνω πάντα. Κάνω το παιδικό του να διαχωρίζω τα υπέρ με τα κατά. Και πίστεψε με, ήταν αρκετά μεγάλο το χρονικό διάστημα που είχα για να επεξεργαστώ την πρόταση. Πόσο καιρό δηλαδή σου έγινε η πρόταση? Μήνες. Μήνες. Μήνες πριν. Χριστούγεννα δηλαδή, τα περασμένα Χριστούγεννα. Λίγο μετά. Οπότε είχα τούτον ακριβώς το διάστημα να επεξεργαστώ, το οποίο σεβάστηκε από πλευρά τη διευθύνση τη εταιρεία. Και μου είπαν όταν θα είσαι έτοιμος να πάρεις την απόφαση. Είτε τούτη είναι ναι, είτε τούτη είναι όχι. Θυμούμαι χαρακτηριστικά ένα σχόλιο που μου στείλαν για να μου πούν πόσα επήρες. Είναι πολλά τα μάνη, είχε γράψει κάποια κυρία. Και εγώ λέω ότι τα κίνητρα ποικίλουν. Είναι και τα οικονομικά μέσα. Είναι μια εποχή η οποία είναι δύσκολη και πρέπει να τα λαμβάνει και να τα μετράς όλα υπόψη. Ποιος θα περίπτει μια πρόταση η οποία του επιτρέπει, ας πούμε, να έχει μια καλύτερη ποιότητα ζωής. Χωρίς να θυσιάζει τον εαυτό του και τη συνείδηση του, έτσι. Τα θέλω του. Οπότε και το οικονομικό, και ο περιβάλλοντας χώρος, και η ανάγκη για να. Ένα άλλο μεγάλο κεφάλαιο της ζωής σου. Mm. Θέλω να σε πάω, Ονούφρε, γιατί έχεις μιλήσει ανοιχτά. Mm-hmm. Σε ηλικία 2-2,5 χρονών, ο πατέρας σου φεύγει από το σπίτι και εσύ μεγαλώνεις, η μάνα παίρνει τον ρόλο και του πατέρα. Ναι. Στο σπίτι, η μητέρα σου. Και είσαι εσύ με τις δύο σου αδερφές. Θέλω να πεις λοιπόν τον Ονούφριο που μεγαλώνει σε μια οικογένεια που πρότυπο είναι η μητέρα. Νομίζω ότι σε πάρα πολλές οικογένειες πλέον, ειδικά στο σήμερα, το πρότυπο είναι η μητέρα. Επειδή ως συνήθως ο πατέρας είναι αυτός ο οποίος φεύγει από την οικογενειακή νεστία. Είτε γιατί το επιθυμεί ο ίδιος, είτε γιατί δεν το επιθυμεί, γιατί υπάρχει και αυτή η μερίδα των πατέρα του. Οι οποίοι αποξενώνονται χωρίς ήδη να το επιδιώκουν. Στην δική μου την περίπτωση ήταν διαφορετικό. Κοίταξε, έζησα μια παιδική ηλικία που. Ήταν τρυφερή ηλικία, γι' αυτό ναι, σε ρωτάω. Ναι. Ήταν τρυφερή ηλικία, αλλά με όσα είχαμε και όσα μας προσφέρονταν, και πρέπει πολλές φορές να δημιουργούμε μόνοι μας τις ευκαιρίες. Ένιωθα γεμάτος. Δεν ήμουν ποτέ απλήστος άνθρωπος. Ξέρεις τι διάβασα, μάλλον εσύ το έχεις πει, και μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση, ναι, ότι δεν σου έλειψε η πατρική φιγούρα. Δεν την έμαθα, δεν είχα την οικειότητα. Ξέρεις, όταν είσαι 2,5 χρονών, ένιωσες και πολλά αποτυπώματα και εικόνες, ναι, μνήμες που να σε παίρνουν πίσω και να σε κάνουν να νοσταλγείς. Οπότε, σε εκείνον το περιβάλλον, η μητέρα μου, επειδή είχε να αναλάβει δύο ρόλους, εφρόντισε να βρίσκεται εκεί για όλα. Είτε τούτον ήταν στο να αποκτήσουμε την οικειότητα, να της εμπιστευόμαστε πράγματα, ή όταν έπρεπε να ήταν αυστηρή, ήταν και κάποιες φορές πέραν του δέοντος, όπως τις λέω σήμερα, αλλά ήταν ωφέλιμο, πίστεψε με. Εστάθηκε βράχος, οπότε ο ρόλος που αναγνώριζα ήταν ακριβώς της μονογονεϊκής οικογένειας. Δεν θα σου πω ψέματα ότι πολλές φορές βλέποντας οικογένειες φίλων, εκείνα τα μεγάλα δείπνα που έκαναν, που καμιά φορά μπορεί να μας καλούσαν, ή το γεγονός ότι μπορεί να φεύγαν Σαββατοκυριακό να πάνε στο χωριό, στην παραλία μαζί, αντιλαμβανόσουν ότι υπήρχε κάτι από την εξίσωση που σου έλειπε. Mm-hmm. Πότε θυμάσαι τον εαυτό σου, σε ποια ηλικία, που να κάτσει τη μητέρα του απέναντι και να τη ρωτήσει τι έγινε? Μπορεί, κοίτα, δεν είμαι άνθρωπος ο οποίος. Δεν ήθελες να μάθεις τον λόγο? Όχι, να σου πω. Επειδή στην πορεία του την, όταν ήμουν δημοτικών, εξελιχθήκαν κάποια πράγματα τα οποία και αντιλαμβάνομαι, είχα αντίληψη. Mm-hmm. Κάποιες φορές μπορεί να είναι ευλογία, κάποιες άλλες φορές μπορεί να είναι κατάρατο να έχεις αντίληψη. Αντιλαμβανόμουν πράγματα. Οπότε η συζήτηση για το πώς έφυγε γινόταν σταδιακά. Mm-hmm. Σε μια ηλικία, μπορώ να σου πω, όταν ήμουν φοιτητής,
έκανε μια μεγάλη κουβέντα για το πώς ξεκινήσαν τα πράγματα, πώς γνωριστήκαν. Δεν ήξερα πριν. Και συνειδητά δεν ήξερα και δεν ρωτούσα. Πώς γνωριστήκαν, πώς εκατέληξε η κατάσταση, γιατί εκατέληξε με τον τρόπο που εκατέληξε και τα υπόλοιπα. Αλλά προς τιμήν της μητέρας μου, επειδή μας έμαθαν να έχουμε πάντα σεβασμό, δεν μπήκε στη διαδικασία να πει έφταιεν γιατί ΑΒΓΔΕΛΤΑ. Παρουσίασε το με τέτοιον τρόπο που ενώ γνώριζε ότι ξέραμε κάποια πράγματα γιατί τα βιώσαμε, δεν ήθελε να θίξει περισσότερο τις καταστάσεις. Και ότι το είναι προς τιμήν της. Mm-hmm. Γιατί δεν είναι εύκολο να το κάνεις, ειδικά όταν περνάς δύσκολα. Ειδικά όταν έρχεσαι να μεγαλώσεις μόνη σου τρία παιδιά. Γι' αυτό μου εμπνέει τόσο πολύ σεβασμό η μητέρα μου. Έδωσες μια συνέντευξη που είπες αργότερα, κατάλαβες τον λόγο. Ναι. Που έφυγε. Ναι. Τι εννοούσες? Το άφησες μέχρι εκεί? Εν τούτο που σου είπαμε προηγουμένως. Ναι. Και μου εννοείς η συζήτηση. Αντιλαμβάνομουν mm-hmm. πράγματα και εν τούτο που σου είπα ότι μπορεί να είναι και ευλογία και κατάρα. Η συζήτηση μεγάλη όταν σου είπα που ήμουν πλέον σε μια ενήλικα, σε μεγαλύτερη ηλικία, βοήθησε με να επιβεβαιώσω εκείνο που γνώριζα περίπου ήδη. Mm-hmm. Ναι. Προσπάθησες να επικοινωνήσεις μαζί του, να βρεθείτε, να μιλήσετε? Τούτα έκανα τα σε νεαρή ηλικία. Αλλά υπήρξε μια επαφή, ήταν λιγοστή. Okay. Εντάξει. Και δεν ήταν σε έναν τέτοιο επίπεδο που να με κάλυπτε εμένα σαν παιδί που είχε ανάγκη από έναν πατέρα, ας πούμε. Mm-hmm. Οπότε μεγαλώνοντας, όταν μεγαλώσεις με την απουσία και πλέον δομήσεις τη ζωή σου με έναν αλφα τρόπο, το να εισβάλλει μετά έναν πρόσωπο το οποίο ουσιαστικά δεν σου είναι οικείο. Το μεγαλύτερο σου θέλω, πότε ήρθε σε κόντρα με το πρέπει? Πότε ήρθε σε κόντρα με το πρέπει? Καλή ερώτηση. Κοίτα, υπήρξαν πολλές διαφορετικές περιπτώσεις που ήθελα κάτι, αλλά δεν έπρεπε για τους αλφα χύψη λόγους που είτε εξαρτώνταν που εμέναν αποκλειστικά, είτε εξαρτώνταν που τρίτα πρόσωπα. Οπότε κάποια θέλω μου ικανοποίησα τα ναι, προσπαθώντας να μην αδικήσω άλλους. Αδίκησα όμως. Είναι αλήθεια το πράγμα, ασυνείδητα. Mm-hmm. Το έκαμα σε πολύ νεαρότερη ηλικία, που έκαμα με αναπερισκεψίες, αλλά το έκαμα. Και μετάνιωσα και ζήτησα και συγγνώμη. Είμαι σίγουρος. Mm. Ονόφρια μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Θέλω να σου ευχηθώ καλή αρχή. Είμαι σίγουρος ότι και σε αυτό το νέο ξεκίνημα θα τα πας περίφημα. Εδώ θα είμαστε να τα λέμε. Να είσαι καλά, εγώ σε ευχαριστώ. Στο επανειδήν.